Δεν υπάρχει τίποτα πιο όμορφο στον κόσμο από το να βλέπεις την καινούργια Ανατολή. Βρισκόμαστε επάνω στον Άριο Πάγο, αναμένοντας την ανατολή του ηλίου. Συλλογιζόμενοι την θεά της σοφίας και του πνεύματος, της στρατηγικής, της γνώσης και της σοφίας, την θεά Αθηνά. Ο ουράνιος στόλος απόψε συντροφαίνει την σελήνη στην χάση της. Πάνω στον Άριο Πάγο βρίσκονται 4 τρελοί τουρίστες, οι οποίοι απολαμβάνουν και αυτοί το ελληνικό μεγαλείο, τον Αττικό ουρανό που ανατέλει ξανά. Ανατέλει ξανά παρά τα σκότη που του έχουν επιβάλει. Το λεκανοπέδιο απλώνεται πλέον στο φως της Νέας Ανατολής. Τίποτα πια δεν μπορεί να εμποδίσει τον ήλιο να ανέβει πάλι πάνω από την Ελλάδα και κόντρα στους σκοτεινές εποχές που ζούμε, ο ήλιος θα ανατείλει για πάντα ξανά πάνω από την Ελλάδα. Ομπρός λοιπόν να σηκώσουμε τον ήλιο. Τον ήλιο τον νοητό. Τον ήλιο τον ιδεατό. Οι θεοί είναι εδώ μαζί μας, αρρωγοί μας, στο πλάι μας. Και εμείς δεν έχουμε παρά να ακούσουμε το κάλεσμά τους. Καλημέρα Ελλάδα. Καλημέρα Έλληνες. Καλή Ανατολή και καλή εθνεγερσία. Γέννητο.